βγει, ποιος την κλέβει, ήξερα μα ξέχασα. Όσοι δουλέψαν, όσοι δουλέψαν. Τη συζήτηση αυτή που οργανώσαμε με θέμα καπιταλισμός και ψυχική υγεία, η σκέψη μας ήταν και χαρήκαμε πολύ που τα καταφέραμε να έρθουν ομιλητές που αυτή την όλη τη θεώρηση την πολιτική, και όχι μετά, να μην την έχουν μόνο στον ελεύθερο τους χρόνο, αλλά κατά κύριο λόγο να τη συνδέουν άμεσα με τη δουλειά τους. Ναι, ακούγομαι, δεν ακούγομαι. Ναι, ανέβασε το λίγο. Να τη συνδέουν άμεσα με τη δουλειά τους και γι' αυτό το λόγο, κατά τη γνώμη μου, και οι δύο που έχουμε εδώ, καθένας στον τομέα του, πραγματικά δώσαμε πολύ σημαντικά παραδείγματα στον τομέα ευθύνης τους. Οι ομιλητές μας είναι ο Θόδωρος ο Μεγαλοοικονόμου, είναι ψυχίατρος ο Θόδωρος, ήταν μέχρι πρότινος διευθυντής στο ένατο τμήμα στο Δαφνί, έτσι δεν Θόδωρε? Και στο Κέντρο Ψυχικής Υγείας Αγίων Αργύρων, και ένας από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους στην ψυχιατρική μεταρρύθμιση στη χώρα. Με πάρα πολύ σπουδαίο έργο. Δεν θέλω να πω πολλά, νομίζω ότι περισσότεροι τον γνωρίζουμε. Και ο άλλος ομιλητής είναι ο Φίβος Ζαφυρίδης. Ο Φίβος Ζαφυρίδης είναι και αυτός ψυχίατρος. Ήταν καθηγητής στο τμήμα ψυχολογίας μέχρι πρότινος. Ένας άνθρωπος με μεγάλη εμπειρία στον τομέα των εξαρτήσεων. Είναι ο άνθρωπος που ίδρυσε την Ιθάκη, αργότερα το ΚΕΘΕΑ. Δεν θέλω να πω περισσότερο για το Φίβο, γιατί είναι και δάσκαλός μου και δεν είμαι καθόλου αντικειμενικός. Ποιος θα ξεκινήσει? Φίβο, ωραία. Ο Κάρολος Μάρξ, στα οικονομικά και φιλοσοφικά χειρόγραφά του που εξέδωσε το 1844, έδειξε με πιστικό τρόπο πως οι παραγωγικές σχέσεις είναι αυτές τελικά που διαμορφώνουν τις κοινωνικές τάσεις και τις αξίες της ζωής, επικαθορίζοντας με αυτόν τον τρόπο τον απελευθερωτικό ή αλωτριωτικό για την ανθρώπινη ύπαρξη χαρακτήρα της κοινωνίας. Απέδειξε ότι η εκπλήρωση της υπόσχεσης του καπιταλιστικού συστήματος για ταχύτατη και αέναη οικονομική ανάπτυξη προϋποθέτει την αλωτρίωση του ανθρώπου και την καταστροφή του περιβάλλοντος, και προέβλεψε ότι γι' αυτό ακριβώς το λόγο ο καπιταλισμός θα αποτελεί πάντα πηγή δυστυχίας για την ανθρώπινη ύπαρξη. Μερικές δεκαετίες αργότερα ο Έγγελς, στο έργο του «Η καταγωγή της οικογένειας, της ιδιοκτησίας και του κράτους», έγραφε: «Ο καπιταλιστικός πολιτισμός κατάφερε πράγματα που οι παλιότερες κοινωνίες δεν θα ήταν σε θέση καν να φανταστούν. Τα πέτυχε όμως υποκινώντας τα πιο τρομερά ένστικτα και πάθη των ανθρώπων που αναπτύχθηκαν σε βάρος όλων των άλλων τους χαρισμάτων. Η χυδαία απληστία ήταν η κινητήρια ψυχή του καπιταλιστικού πολιτισμού από την πρώτη του μέρα μέχρι σήμερα. Πλούτος και πάλι πλούτος και ξανά πλούτος. Πλούτος όχι της κοινωνίας, αλλά αυτού του συγκεκριμένου άθλιου ατόμου. Αυτός ήταν ο μοναδικός τελικός σκοπός». Και στη συνέχεια, επικαλούμενος τον κοινωνικό ανθρωπολόγο Μόργαν, προβλέπει ότι στο τέλος της ιστορικής πορείας του καπιταλισμού ορθώνεται η διάλυση της κοινωνίας, γιατί η συνεχής οικονομική ανάπτυξη περιέχει το στοιχείο της αυτοκαταστροφής. Στα 1896, όταν ο αναδυόμενος επιθετικός καπιταλισμός της ελεύθερης αγοράς αρχίζει να γίνεται αντιληπτός, ο Νορβηγός θεατρικός συγγραφέας Ερίκος Ήψον, στο έργο του Τζον Γκάμπριελ Μπόρκμαν, περιγράφει ένα νέο τύπο ανθρώπου, προϊόν του νέου ήθους της νέας εποχής. Γιος μεταλλορύχου, ο Τζον Γκάμπριελ Μπόρκμαν έχει βάλει σαν στόχο της ζωής του την εξόριξη μεταλλευμάτων από τα σπλάχνα του βουνού, πιστεύοντας ότι με αυτόν τον τρόπο θα κάνει ευτυχισμένο τον εαυτό του και τους συνανθρώπους του. Εγωκεντρικός, αφοσιωμένος απόλυτα στην ιδέα της εκμετάλλευσης των φυσικών πόρων που θα οδηγήσουν την ανθρωπότητα σε ακόμα μεγαλύτερη ανάπτυξη, χωρίς αναστολές προκειμένου να πετύχει τους στόχους του, με τυφλή πίστη στην ιδέα ότι η ανθρώπινη ευτυχία, άρα και η προσωπική του ευτυχία,
εξαρτώνται αποκλειστικά από την οικονομική ανάπτυξη, όντας αλωτριωμένος και αποξενωμένος, αδυνατεί να αναγνωρίσει την προσωπική του δυστυχία. Τη διαχέει όμως τους ανθρώπους γύρω του και συνεχίζει να βαδίζει αμέριμνος προς την αυτοκαταστροφή του. Ήταν δύσκολο εκείνη την εποχή να αποδεχθεί κανείς την προφητεία του Ήψεν. Σήμερα όμως, με 120 χρόνια βιωμένης καπιταλιστικής ανάπτυξης, είναι εύκολο να αντιληφθούμε ότι το πεπρωμένο του Τζον Γκάμπριελ Μπόρκμαν είναι το πεπρωμένο του ανθρώπου στις μοντέρνες καπιταλιστικές κοινωνίες. Αν και ήδη από το 1832 ο Γάλλος ιατροφιλόσοφος Ζαν Πιέρ Σκυρόλ είχε διατυπώσει την άποψη ότι η ψυχοπαθολογία εξαρτάται άμεσα από τον πολιτισμό κάθε εποχής, η πρώτη εμπεριστατωμένη σύνδεση θα έρθει πολύ αργότερα το 1929 από τον Σίγμουντ Φρόιντ με το βιβλίο του «Ο πολιτισμός πηγή δυστυχίας». Αυτή δεν είναι η μοναδική φορά που ένας πολιτικά συντηρητικός επιστήμον της ψυχικής υγείας, οθούμενος από την επαγγελματική του συνάφεια με τον ψυχικό πόνο, προσεγγίζει απόψεις ριζοσπαστών κοινωνιολόγων. Το 1980, ο επίσης πολιτικά συντηρητικός ψυχολόγος Καρλ Ρότζερς, ιδρυτής του ρεύματος της ανθρωπιστικής ψυχολογίας, εγκαταλείποντας την επιστημονική του ουδετερότητα, παρότρινε τους ψυχοθεραπευτές να μην περιορίζονται σε απλά επιθέματα στην αντιμετώπιση των ψυχολογικών προβλημάτων, αλλά να στρατεύονται και στην κοινωνική αλλαγή. Αλλά για όσους παρόλα αυτά επιμένουν να αποπλαισιώνουν τα ψυχολογικά προβλήματα των ανθρώπων από τις εκάστοτε επικρατούσες οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες, η επιδημιολογική έρευνα του Σικάγο το 1938 έδειξε ότι οι πιθανότητες να πάθει κανείς σχιζοφρένεια ήταν 10 φορές μεγαλύτερη εάν ανήκε στα φτωχά στρώματα και κατοικούσε στις φτωχές συνοικίες της πόλης σε σύγκριση με τις εύπορες τάξεις. Την έρευνα του Σικάγου ακολούθησαν πάρα πολλές παρόμοιες έρευνες που συσχετίζουν οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες με την ψυχιατρική νοσηρότητα. Κλασική θεωρείται η έρευνα του Μανχάιμ της τότε Δυτικής Γερμανίας το 1963. Η περιοχή αυτή υπήρξε μια κατεξοχήν αγροτική περιοχή μέχρι το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, οπότε μετά το τέλος του πολέμου με ταχύτατους ρυθμούς μετεβλήθη σε μια γρήγορα αναπτυσσόμενη βιομηχανική ζώνη. Στα περίπου 15 χρόνια της μετάβασης από την αγροτική κοινοτική οικονομία στη βιομηχανική ανάπτυξη και την συνεπακόλουθη αστιφιλία, η ψυχιατρική νοσηρότητα αυξήθηκε κατά περίπου 20%. Αλλά αν οι προβλέψεις και οι απόψεις των Μάρξ και Έγκελς και τόσων άλλων ακούγονται κάπως υπερβολικές, ίσως και απεσιόδοξες, τότε θα πρέπει να σας πω ότι η εικόνα που δίνουν οι πρόσφατες επιδημιολογικές έρευνες είναι ακόμα χειρότερη. Στις σύγχρονες δυτικές κοινωνίες η ψυχιατρική νοσηρότητα και τα ψυχολογικά προβλήματα αυξάνουν με ταχύτατους ρυθμούς. Αυτό πιστοποιείται από ποικίλες επιδημιολογικές έρευνες που δημοσιεύονται τα τελευταία χρόνια. Κατάθλιψη, εξάρτηση από αλκοόλ και ναρκωτικά, εξάρτηση από τον τζόγο και το ίντερνετ, εφηβική κατάθλιψη και αυτοκτονικότητα, ενδοσκολική βία, ποικίλες ψυχώσεις συνθέτουν μια απογοητευτική εικόνα για την κατάσταση της ψυχικής υγείας στο δυτικό κόσμο. Η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, στην έκθεσή της που δημοσιεύθηκε πριν λίγα χρόνια για την κατάσταση της ψυχικής υγείας, αναφέρει ότι αυτή τη στιγμή 25% του γενικού πληθυσμού των σύγχρονων δυτικών κοινωνιών πάσχουν από σοβαρά ψυχολογικά και ψυχιατρικά προβλήματα. Σύμφωνα μάλιστα με τα μοντέλα πρόγνωσης που χρησιμοποιούν, προβλέπουν ότι το 2050 το 50% των ανθρώπων στη Δύση θα πάσχουν από τέτοιου είδους προβλήματα. Στην πραγματικότητα αυτή η τεράστια αύξηση των δικτών ψυχοπαθολογίας ξεκίνησε αμέσως μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Συμπίπτει με την ανεφόρον παράδοση των δυτικών κοινωνιών στην οικονομία της ελεύθερης αγοράς. Αυτή η επιλογή είχε και συνεχίζει να έχει δραματικές επιπτώσεις για τις ζωές των ανθρώπων.
Η κοινοτική συγκρότηση της ζωής, χαρακτηριστικό κυρίως της υπαίθρου, βαθμία υποχωρεί ή χάνεται εξαιτίας της συρρίκνωσης της αγροτικής οικονομίας. Μαζί της όμως υποχωρούν και οι συνυφασμένες με αυτόν τον τύπο οργάνωση της ζωής αξίες, όπως η αλληλεγγύη, η συντροφικότητα και η ασφάλεια. Οι κοινοτικές παραδόσεις που άλλοτε βοηθούσαν την ανθρώπινη ύπαρξη να προσδιορίσει το κέντρο της και να αναπτύξει στενές διανθρώπινες σχέσεις, υποτιμούνται σαν παροχημένες, ενώ υπερτονίζονται οι αρνητικές πλευρές τους. Δίνεται μονομερός έμφαση στην κάλυψη των υλικών και οικονομικών αναγκών, ενώ περιφρονούνται οι ανθρώπινες ψυχοσυναισθηματικές ανάγκες για στενούς δεσμούς, αγάπη, ασφάλεια, αμοιβαία φροντίδα, δικαιοσύνη, ομορφιά και μέτρο. Κοινωνικοί θεσμοί, μέσα μαζικής ενημέρωσης και εκπαιδευτικό σύστημα, υποταγμένα στις ανάγκες της οικονομίας της αγοράς, προάγουν και επιβραβεύουν τις αρνητικές πλευρές της ανθρώπινης ύπαρξης, όπως τον εγωκεντρισμό, την ανταγωνιστικότητα και την χωρίς ηθικούς φραγμούς αναρρίχηση, γιατί αυτά τα χαρακτηριστικά είναι που συμβάλλουν στη μεγιστοποίηση των κερδών. Η κοινωνική απορρίθμιση που προκαλείται από την οικονομία της ελεύθερης αγοράς αποδυναμώνει τους ψυχοκοινωνικούς μηχανισμούς ένταξης και ακυρώνει επίσης τους ένθετους εξισορροπητικούς μηχανισμούς για τα προσωπικά προβλήματα που προσέφερε η κοινωνική συνοχή. Το γεγονός αυτό έχει σοβαρές επιπτώσεις στην ψυχική υγεία. Ευθύνεται για την έλλειψη νοήματος στις ζωές των ανθρώπων, προκαλεί ανασφάλεια, μοναξιά και αυξημένο άγχος. Και βέβαια όλα αυτά αποτελούν ιδανικό έδαφος για την ανάπτυξη ψυχώσεων, κατάθλιψης, κρίσεων πανικού, εξαρτήσεων και τόσων άλλων ψυχοκοινωνικών προβλημάτων. Οι πάσχοντες αναζητούν θεραπεία, αλλά τι είδους και τι ποιότητα θεραπεία μπορεί να προσφέρει ένα οικονομικό-πολιτικό σύστημα που προκάλεσε το ίδιο τα προβλήματα? Η πρώτη μέριμνα του συστήματος είναι να αποσιοποιηθούν πάση θυσία οι πραγματικές αιτίες των αδιεξόδων και των ψυχολογικών προβλημάτων του πολίτη, έτσι ώστε να πιστεί ότι αυτού του είδους τα προβλήματα είναι απολύτως προσωπικά και δεν σχετίζονται με τον οικονομικό και κοινωνικό περιβάλλον. Ο ρόλος αυτός ανατέθηκε στο κυρίαρχο ρεύμα των επιστημών της ψυχολογίας και της ψυχιατρικής, που με επιστημονικοφανή λόγο αποπλαισιώνει τα ψυχολογικά και τα ψυχιατρικά προβλήματα από το ευρύτερο περιβάλλον, τα κατηγοριοποιεί και εν συνεχεία τα αντιμετωπίζει ως προσωπικά προβλήματα. Ως τέτοια πλέον επιδέχονται ανάλογα με την περίπτωση και με τις πεποιθήσεις του θεράποντος φαρμακευτική ή ψυχολογική θεραπεία. Σε άλλες περιπτώσεις, στα πλαίσια πάντα της λογικής του συστήματος, προσφέρονται εναλλακτικές θεραπείες ανάλογα με τις οικονομικές δυνατότητες του καθενός. Τα εύπορα στρώματα μπορούν να στραφούν στην υπερκατανάλωση, στο lifestyle, στην επαγγελματική επιτυχία, την απόκτηση χρήματος και δύναμης, το τζόγο και το shopping therapy, την τελευταία μόδα στην υπερκατανάλωση. Για τους φτωχότερους προσφέρονται ναρκωτικά, συνταγογραφούμενα ηρεμιστικά, τηλεόραση, ποδόσφαιρο και φτηνά τυχερά παιχνίδια. Τέλος, υπάρχει και η διαφήμιση, που εκμεταλλευόμενη την κρίζα πραγματικότητα της καθημερινής ζωής, συνταγογραφεί νέες υποσχέσεις ευτυχίας για τους πάσχοντες πολίτες. Μια ολόκληρη θεραπευτική βιομηχανία στήθηκε με σκοπό να ανακουφίσει τους πάσχοντες πολίτες. Με λίγα λόγια, ο καπιταλισμός κατάφερε ακόμα και τον ψυχικό πόνο που ο ίδιος προκάλεσε να τον χρησιμοποιεί ως πηγή πλούτου και εργαλείο στην αναθέρμανση της οικονομίας. Τέλος, τελειώνοντας, γιατί συμφωνήσαμε με τον Θόδωρο τον Μεγαλοοικονόμου να είμαστε σύντομοι για να γίνει η συζήτηση, θα ήθελα να ακούσετε τι έγραψε ο ποιητής Γιάννης Νεγρεπότης για την αντιμετώπιση των ψυχώσεων ήδη από τη δεκαετία του 1970. Το ποίημα αυτό το έγραψε πολύ πριν οι πρόσφατες έρευνες των Ναβάρο και Γουίλκισον αποδείξουν ότι οι οικονομικές και κοινωνικές ανισότητες
είναι αυτές οι οποίες βλάπτουν σοβαρά την υγεία των λαών, ενώ το μεγάλο κατακεφαλήν εισόδημα δεν αποτελεί καμία εγγύηση για καλή σωματική και ψυχική υγεία. Δεν θα σας το απαγγείλω, θα αφήσω το Λουκιανό Κελαϊδόνη να σας το τραγουδήσει. Μια κοινωνία ολόκληρη που πάσχει από ψυχώσεις, με κέντρα ψυχιατρικά δεν πρόκειται να σώσεις. Η ψυχώση παραγωγό βαθύτερης αιτίας, κυρίως οικονομικής δομής της κοινωνίας. Στη θεραπεία παραλλήλα θα πρέπει να κοιτάξεις απ' την αιτία ριζικά τον κόσμο να απαλλάξεις, και το κακό στη ρίζα του αν το αντιμετωπίσεις πολιτικο-οικονομικά θα πρέπει να χτυπήσεις.